Πάνε 4 χρόνια από τη γέννηση της ιδέας για τη δημιουργία μιας δημοτικής παράταξης που θα παρέμβαινε δυναμικά στα τοπικά πράγματα. Έτσι όπως είχε διαμορφωθεί στο πλαίσιο του Καλλικράτη. Και θα έφερνε μια καινούρια οπτική στα αυτοδιοικητικά πράγματα της περιοχής. Στη βάση αυτής της ιδέας ξεκίνησαν οι επαφές με ενεργούς πολίτες της περιοχής χωρίς κανέναν αποκλεισμό και μόνη προϋπόθεση την άδολη αγάπη για τον τόπο. Από μια πρωτοφανή διαδικασία διαλόγου που εξελίχθηκε σταδιακά και έλαβε επίσημη μορφή στις συναντήσεις που κάναμε στις έδρες όλων των δημοτικών ερωτήτων. Σε συνέχεια του διαλόγου και της ενεργούς παρουσίας στην τοπική κοινωνία, στις τάξεις των ανοιχτών οριζόντων εντάχθηκαν σημαντικά πολιτικά στελέχη και άνθρωποι με μεγάλη και σημαντική εμπειρία στην τοπική αυτοδιοίκηση. Με ένα σημαντικό πολιτικό προσωπικό και αξιόλογη εκπροσώπηση σε όλα τα χωριά κατεβήκαμε στις αυτοδιοικητικές εκλογές του Νοεμβρίου του 2010, έχοντας ως βασικά μας όπλα την καθαρότητα του πολιτικού μας λόγου και ένα πρόγραμμα που περιλάμβανε καινοτόμες και εφαρμόσιμες ιδέες σε όλους τους τομείς της κοινωνικής και οικονομικής ζωής. Είναι από τις λίγες περιπτώσεις πολιτικών σχηματισμών που ενώ η δημιουργία τους ξεκίνησε 6 μήνες πριν τις εκλογές, καταφέραμε να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών έχοντας ως βασικά χαρακτηριστικά τους η καθαρότητα και την ευθύτητα του πολιτικού λόγου. Ένα φιλόδοξο, εφαρμόσιμο και καινοτόμο πρόγραμμα για την ανάπτυξη της περιοχής. Την ύπαρξη την έμπειρων αλλά και καθαρών στο σύνολο του στελεχών. Έναν επικεφαλής πρώτον μεταξύ ίσων που πρωτοεμφανιζόταν στην τοπική πολιτική σκηνή με διαφορετική αντίληψη για τα πράγματα. Την ξεκάθαρη πολιτική έκφραση και θέση, μακριά όμως από τα πολιτικά κόμματα, για να εκφράσουν τις λειτουργικές δυνάμεις του τόπου. Πιστεύουμε ότι είμαστε ο μόνος τοπικός πολιτικός σχηματισμός που έχει επιλέξει την καινοτομία αντί της αιμονής των παλιών αποτυχημένων συνταγών, τη δράση αντί για τη μιζέρια και την κρίνια, τον πλουραλισμό αντί της μονοκρατορίας του επικεφαλής, την αποκέντρωση αντί του συγκεντρωτισμού, τις καθαρές θέσεις αντί για τις πολιτικάτικες κολοτούπες, τη διαφάνεια και την καθαρότητα σε όλες τις εκφάσεις της δημοτικής λειτουργίας. Έτσι πορευόμαστε. Η δέσμευσή μας είναι ότι θα συνεχίσουμε να πορευόμαστε με τον ίδιο τρόπο, με διαφάνεια, καθαρότητα, πλουραλισμό, αποκεντρωτική λογική, καινοτόμες αλλά εφαρμόσιμες ιδέες. Μα πάνω απ' όλα με σκληρή ομαδική δουλειά και αγάπη για τον τόπο. Είναι γνωστό ότι στα 3 και πλέον χρόνια της τρέχουσας θητείας μας, με τους ανοιχτούς ορίζοντες, στο τιμόνι του Δήμα Μητέου καταφέραμε πολλά. Έχουμε ξεκάθαρη οικονομική θέση. Παρά τη μείωση των επιχορηγήσεων του ΔΟΔΑ κατά 60% και πλέον, έστω και με τα λιγότερα από τα μισά χρήματα που έπαιρναν οι πρώοι δήμοι και κοινότητες, καταφέραμε να ξεπληρώσουμε τα χρέη που παραλάβαμε και να πληρώνουμε άμεσα όλες μας τις υποχρεώσεις. Δεν είναι τυχαίο που μας κατατάσσουν στους 10 πιο καλοπληρωτές δήμους της χώρας. Δημιουργία στους δημότες που σχετίζεται με την καθημερινότητα, όπως την αποκομιδή των απορριμμάτων και την ανακύκλωση. Κατασκευάσαμε και κατασκευάζουμε δεκάδες μικρά και μεγάλα έργα σε όλες τις τοπικές κοινότητες, παρεμβαίνοντας άμεσα και βελτιώνοντας τη ζωή των πολιτών. Αναδείξαμε τα ενεργειακά ζητήματα ως λύση στο αναπτυξιακό αδιέξοδο της περιοχής και διεκδικούμε δυναμικά και οργανωμένα, μόνοι μας ή μέσα από θεσμούς που δημιουργήσαμε, όπως το Δίκτυο Ενεργειακών Δήμων, αυτά που οφείλουν στον τόπο μας η ΔΕΗ και η πολιτεία. Υλοποιούμε δράσεις για την αγροτική ανάπτυξη, όπως η αγροτική οδοποιία και ο καθαρισμός των καναλιών, σε έκταση που δεν έχει γίνει ποτέ ως σήμερα. Εντάξαμε και υλοποιούμε μέσω του ΕΣΠΑ ένα εντυπωσιακό αριθμό έργων που ξεπερνούν τα 60 εκατομμύρια ευρώ, ενώ έχουμε υποβάλει φακέλους και περιμένουμε άμεσα την ένταξη και άλλων έργων με στόχο να ξεπεράσουμε τα 70 εκατομμύρια ευρώ σε αυτή τη θητεία μας.
Όλα αυτά είναι χειροπιαστά αποτελέσματα μιας τεράστιας προσπάθειας πολλών ανθρώπων, που έχει αποτέλεσματα διότι είναι καλά οργανωμένη και κυρίως γίνεται από ανθρώπους που αγαπούν τον τόπο και πιστεύουν στις δυνατότητές του. Υπάρχει όμως και κάτι ακόμα που όλοι εμείς τους ανοιχτούς ορίζοντες θεωρούμε ακόμη σημαντικότερο. Ότι οικοδομούμε το μέλλον του τόπου μας και μάλιστα σε γερές βάσεις. Με φρέσκες ιδέες και μακριά από τη λογική της μιζέριας και της απαθούς παρέτησης, κάνουμε μια σκληρή προσπάθεια να αναβαθμίσουμε τις παραγωγικές δυνατότητες και την ανταγωνιστικότητα της περιοχής μέσω των δημόσιων υποδομών. Πέρα από την επίλυση σημαντικών χρόνιων προβλημάτων, όπως για παράδειγμα την ίδρυυση της σκέλης, αλλά και την εκπλήρωση σημαντικών στόχων, όπως για παράδειγμα το ΙΕΚ στο Αμύντεο, έχουμε βάλει μια σειρά προτεραιοτήτων που θα συμβάλλουν αποφασιστικά στην τοπική αναπτυξιακή διαδικασία. Όλα αυτά δεν είναι απλώς ιδέες που ρίχνουμε στο τραπέζι για εντυπωσιασμό. Είμαστε ήδη στα μισά της διαδρομής για να υλοποιήσουμε έργα που μέχρι πριν λίγα χρόνια φαινόντουσαν σαν σενάρια επιστημονικής φαντασίας, όπως είναι τα υδροπλάνα στη Βεγορίτιδα, το βιομηχανικό πάρκο στο Αμύντεο, οι τηλεθερμάσεις και τα θερμοκηπιακά πάρκα με βιομάζα σε όλους τους οικισμούς του Δήμου Αμυντέου. Της φαντασίας μας. Αλλά ο φάκελος για το βιομηχανικό πάρκο του Αμυντέου έχει ήδη κατατεθεί και εξετάζεται από την ΕΤΒΑ. Τα υδροπλάνα θα κατέβουν τους επόμενους μήνες στη Βαγορίτιδα και στην ενακτήρια δημόσια συνεδρίαση για το ΣΕΣ, η διαχειριστική αρχή της Δυτικής Μακεδονίας τόνισε ότι οι τηλεθερμάσεις με βιομάζα του Δήμου Αμυντέου θα είναι από τα πρώτα έργα που θα ενταχθούν και θα υλοποιηθούν στην 5η προγραμματική περίοδο. Με αυτή τη σημαντική παρακαταθήκη, οι ανοιχτοί ορίζοντες κατεβαίνουν στις αυτοδιοικητικές εκλογές του Μαΐου. Με το βασικό κορμό των δοκιμασμένων αυτοδιοικητικών στελεχών, μπολιασμένο με πολλούς νέους ανθρώπους, που θα ενταχθούν στους ανοιχτούς ορίζοντες, γιατί πίστεψαν ότι είμαστε μια δύναμη ευθύνης που μπορεί να οδηγήσει τον τόπο με ασφάλεια στο μέλλον. Η συμμετοχή των νέων ανθρώπων είναι το μεγάλο στοίχημα, γιατί αυτοί θα κληθούν να συνεχίσουν την προσπάθεια. Καθώς εμείς δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί και γνωρίζουμε πότε ένας κύκλος ολοκληρώνεται. Σήμερα λοιπόν όλοι μαζί με την επίσημη ανακοίνωση της υποψηφιότητας των ανοιχτών οριζόντων παρουσιάζεται ένα μέρος των υποψηφίων για τις αυτοδιοικητικές εκλογές του προσεχούς Μαΐου. Σταδιακά θα ανακοινώσουμε και όλα τα υπόλοιπα στελέχη της Δημοτικής Παράταξης που θα διεκδικήσουμε την ψήφο των πολιτών για να ολοκληρώσουμε ό,τι ξεκινήσαμε και να υλοποιήσουμε όλοι μαζί το όραμά μας για την περιοχή του Δήμου Αμυντέου. Σας ευχαριστώ, στη διάθεσή σας. Πόσα μέλη έχει, πόσοι υποψήφιοι στο Δήμο Αμυντέου? 130. Δημοτική? Είναι το ανώτερο δηλαδή. 54. Στα έδρανα αυτοί που κάθονται, περισσότερα βλέπω και στα καθίσματα, ναι, υπάρχουν υποψήφοι. Είναι σχεδόν το 50% του διαδρόμου σήμερα. Ίσως και κάτι παραπάνω. Οι επόμενες μέρες, αύριο ή μεθαύριο. Πιστεύω ότι θα υπάρχει ένας σημαντικός αριθμός νέων ανθρώπων που θα μπολιάσουν, όπως είπατε στην ομιλία μου, τους παλιούς, διότι ξέρετε, νέοι δεν σημαίνει μόνο ηλικιακά, νέοι σημαίνει και σε ιδέες. Συνεργάτης μου, ότι το όραμά μας είναι, και στο στίγμα που έχουμε βάλει μεταξύ μας, πλέον να έχουμε μια γενικότερη διάκριση του Δήμου Αμυντέου στην Ελλάδα. Θεωρώ τα 3 χρόνια τα δύσκολα αυτά είχαμε διακρίσεις και σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτό μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε, διότι πραγματικά βάλαμε το θεμέλιο λίθο και ο Δήμος σήμερα βρίσκεται σε μια οργανωτική δομή.